Κωνσταντίνος Λαμπρόπουλος, στρατηγικός αναλυτής, διεθνολόγος και φίλος. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Καλησπέρα, Λαμπρό. Μου κάνει τεράστια εντύπωση, το λέω και συνέχεια από χθες αυτό το πράγμα, η κριτική που ασκεί ο γνωστός και κορυφαίος Τούρκος πρέσβης, ο Ναμίκ Ταν, στον Ερντογάν. Του λέει μασκαντάκωσες, με λίγα λόγια. Έχεις κάνει την Τουρκία να πηγαίνει στο περιθώριο και οι Αμερικανοί να βλέπουν τους Ελληνοκυπρίους, να βλέπουν τους Έλληνες κλπ. Βλέπει τον Χριστοδουλίδη, βλέπει τον Μητσοτάκη, δεν έχει δει εσένα. Μας πας σε λάθος ρότα. Και εδώ έρχομαστε σε αυτό που λέμε ότι εμείς δεν το κεφαλαιοποιούμε αυτό το πράγμα. Έτσι, εμείς πάμε αντίθετα. Πάμε να δούμε τώρα τον Φιντάν. Δυστυχώς εμείς αυτό που κάνουμε είναι να βάζουμε στον εαυτό μας τη θηλιά μιας αποτυχίας απόλυτης το κομμάτι των διμερών σχέσεων Ελλάδας-Τουρκίας και να χρεωθούμε μια σχεδόν βέβαιη αποτυχία. Δηλαδή κάποια στιγμή οι τουρκικές απαιτήσεις θα είναι τέτοιες και είναι ήδη τέτοιες, είναι ήδη, ναι. Όπου δεν θα επιτευχθεί η παραμικρή συμφωνία, γιατί δεν θα μπορεί η ελληνική κυβέρνηση να δεχτεί, ακόμα και να θέλει να κάνει παραχωρήσεις, θα είναι τέτοιες οι απαιτήσεις που θα υπό την πίεση και του εσωτερικού πολιτικού σκηνικού, αλλά και της κοινή γνώμης, θα αναγκαστεί να ανακρούσει πρίμναν. Εκεί οι συνέπειες θα είναι πολύ άσχημες. Αυτό δεν έχει γίνει το απαραίτητο risk management στην κυβερνητική πλευρά. Τώρα αναφορικά με αυτό που ανέφερες για την τουρκική πλευρά, η αλήθεια είναι ότι και το ΤΣΕΧΑΠΕ και διάφοροι εκπρόσωποι και κυρίως των Τούρκων διπλωματών, ένας εκ των οποίων είναι ο συγκεκριμένος, ο οποίος είναι όντως από τους κορυφαίους, αυτό που αναφέρουν είναι ότι η Τουρκία έχει τραβήξει μια κόκκινη γραμμή προς τη Δύση και προς τις Ηνωμένες Πολιτείες και έχει απολέσει την εξισορροπητική τάση που πάντα έχει η τουρκική διπλωματία. Συνήθως αυτός έχει κάποια στοιχεία, δηλαδή το κεμαλικό κατεστημένο δεν απειλούσε και εκείνο τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά πάντοτε φρόντιζε να διατηρεί ισορροπίες. Σύμφωνα με τα λεγόμενα και του Νταβούτογλου, όχι μόνο του κεμαλικού κατεστημένου, αλλά και του Νταβούτογλου, ο οποίος υπενθυμίζω ότι στο στρατηγικό βάθος αναφερόταν σε εξισορροπητικές ενέργειες της Τουρκίας έναντι των δυτικών συμφερόντων, σύν το γεγονός ότι και από την προσωπική μου εμπειρία, Λάμπρο, στη Γενέβη, ναι, όταν εμφανίζονταν εκπρόσωποι του Νταβούτογλου σε διεθνείς συσκέψεις του οργανισμού στον οποίο είμαι, πάντα υπήρχε η εντύπωση ότι δεν είναι αναθεωρητικό έναντι της Δύσης το δόγμα Νταβούτογλου. Η Τουρκία δεν είναι αναθεωρητική συνολικά, αλλά υπό ένα συγκεκριμένο πλαίσιο το οποίο δεν χτυπάει τα δυτικά συμφέροντα. Συγγνώμη, την αναθεωρητική πολιτική έναντι Ελλάδας και Κύπρου δεν τη θεωρούσαν αναθεωρητική εις βάρος της Δύσης, τη βλέπαν τοπικά. Όχι, βέβαια, όχι, το αντίθετο. Θεωρούσαν την Ελλάδα μια ειδική περίπτωση, η οποία έχει πολύ λιγότερη σημασία έναντι της Τουρκίας για τη Δύση. Την υποβάθμιζαν, μάλιστα, ο Νταβούτογλου έλεγε ότι η Ελλάδα είναι ένας πυγμάχος μικρών βαρών. Και η Τουρκία δεν πρέπει να την αντιμετωπίζει σε ένα πλαίσιο μηδενικού αθροίσματος, αλλά δεν πρέπει επουδενή να καθορίζεται η στάση της από τα ελληνοτουρκικά. Αφιψηλού αυτό που επανέλαβε ο Φιντάν τώρα σε μια συνέντευξή του. Ναι, ότι εμείς έχουμε πολλά θέματα. Την αντιμετωπίζει διμερώς για να της δείχνει ποιος είναι ο ισχυρός, η Ελλάδα για να υποτάσσεται. Αυτή είναι η λογική της Τουρκίας. Να υποτάσσεται στην τουρκική πολιτική βούληση. Γι' αυτό και οι Τούρκοι επιμένουν ότι τα ζητήματα είναι εξόχως πολιτικά και όχι νομικά. Δεν υπάρχουν νομικές διαφορές, υπάρχουν πολιτικές διαφορές για τους Τούρκους. Είναι τελείως διαφορετική η προσέγγιση. Λοιπόν, η Τουρκία, λοιπόν, το τουρκικό βαθύ κατεστημένο, που είναι κεμαλικό, αλλά και ψήγματα του Ισλαμικού, κομμάτια του Ισλαμικού κατεστημένου, όπως αυτό διαμορφώθηκε από την τριπλέτα Γιουλέν, Γιούλ, μάλλον από το κουαρτέτο Γιουλέν, Γιούλ, Ερντογάν και Νταβούτογλου, από το οποίο κουαρτέτο οι τρεις έφυγαν τελείως από το προσκήνιο. Ναι. Ο Γιουλέν έγινε ο εχθρός του Ερντογάν με το πραξικόπημα του 16.
αυτοί εξ αρχής είχαν προμοτάρει, είχαν προωθήσει το μοντέλο της μη αντίθεσης της Τουρκίας προς τη Δύση. Αρχικά και ο Ερντογάν είχε εμφανιστεί έτσι. Αυτά άλλαξαν όλα το 2016. Αυτό ήταν το σημείο καμπής. Αυτό λοιπόν που του επισημαίνουν είναι ότι αυτή η προσήλωσή του σε μία πλευρά, την Ευρασιατική, δημιουργεί τεράστιο ζήτημα στην τουρκική διπλωματία, γιατί την έχει φέρει σε πλήρη αντιπαράθεση με τα αμερικανικά συμφέροντα. Και οποιαδήποτε, αυτό που φοβούνται οι Τούρκοι, στο πλαίσιο δημιουργίας, αυτό που λέγαμε και σε προηγούμενη εκπομπή, στα αμερικανο-ισραηλινά σχέδια για Κουρδιστάν και στα σχέδια που υπάρχουν για την Κύπρο, για τα αμερικανικά σχέδια που υπάρχουν για την Κύπρο, εκεί οι Τούρκοι, επειδή έχουν τραβήξει τη γραμμή για τα δύο κράτη, τα ισότιμα κράτη, φοβούνται ότι μπορεί να αποβεί εις βάρος τους. Προς επίρρωση αυτού που λες, Κωνσταντίνε, έχει μια αναφορά ο συγκεκριμένος Τούρκος πρέσβης, ο Ναμικτάν, που λέει στον Ερντογάν ότι με την πολιτική σου έχεις οδηγήσει τους Αμερικανούς στο να αναβαθμίζουν την, τη λέει αυτό, στην ελληνοκυπριακή διοίκηση και καταστρέφεται το status quo στην Κύπρο. Ναι, γιατί οι Τούρκοι αυτό που φοβούνται είναι ο εξοπλισμός της Κύπρου. Βέβαια. Ο εξοπλισμός της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό που είχαν πετύχει με την εισβολή και με το εμπάργκο όπλων, αυτό φοβούνται ότι θα αναιρεθεί. Εάν λοιπόν εμφανιστεί ξαφνικά η Κύπρος ως ένα κράτος, η Κυπριακή Δημοκρατία ως ένα κράτος το οποίο θα εισρεύσουν αμερικανικά οπλικά συστήματα, τα οποία μπορεί να ανατρέψουν τις ισορροπίες και θα πρέπει η Τουρκία να το αντισταθμεί σε αυτό με μεγάλες, με υπέροχες, με υπέρογκα εξοπλιστικά προγράμματα και με επιπλέον χρηματοδότηση σε αυτή την κατάσταση στην οποία βρίσκεται, θα τη δημιουργηθεί ένα μέτωπο δυνητικό. Αυτό λέει ο Τούρκος πρέσβης, ότι θα τη δημιουργηθεί ένα επιπρόσθετο μέτωπο στο οποίο δεν θα μπορεί να απεμπλακεί, δεν θα μπορεί να το αποφύγει, ουσιαστικά δηλαδή θα εγκλωβιστεί σε ένα πλαίσιο στο οποίο η Τουρκία αυτό που επιθυμεί είναι η αναγνώριση του ψευδοκράτους, η δημιουργία μιας κατάστασης στην οποία η Κυπριακή Δημοκρατία θα είναι όμηρος βάσει των τουρκικών όπλων. Δεν θέλει που δεν είναι να αναβαθμιστεί η Κύπρος σε ό,τι αφορά το εξοπλιστικό της. Και όμως είναι ένας από τους τρεις πυλώνες που ανέφερε ο Biden στη δήλωσή του προς τον Χριστοδουλίδη, λέγοντας ότι δεν υπάρχουν όρια στην μεταξύ μας συνεργασία πλέον, τρομερό αυτό, και αναφέρθηκε συγκεκριμένα στην άμυνα και ασφάλεια, ενέργεια και οικονομία εμπόριο. Ναι, και όλα αυτά επηρεάζονται και από τον πόλεμο στη Γάζα. Βέβαια. Άρα εδώ έχουμε μια διπλή ατυχή σύμπτωση για τους Τούρκους. Αφενός έχουν βάλει τον εαυτό τους απέναντι λόγω της πολιτικής Ερντογάν. Αφετέρου οι Αμερικανοί συνειδητοποιούν τώρα την αξία της Ελλάδας και της Κύπρου ακόμα περισσότερο λόγω των εξελίξεων στο Ισραήλ. Ναι, και κυρίως η επιμονή Νετανιάχου στο να συνεχίσει τον πόλεμο και στο να δημιουργήσει τον ασφαλή περίγυρο του Ισραήλ, εξοντώνοντας τις τρομοκρατικές ομάδες τύπου Χαμάς και Χεσμπολάχ, αυτό από μόνο του έχει δημιουργήσει ένα πλαίσιο στην Τουρκία στο οποίο δεν μπορεί να απαντήσει, τουλάχιστον για τώρα. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Πάντως σίγουρα, επειδή το κεμαλικό κατεστημένο, παρά το γεγονός ότι διαστόματος Ντεμιρέλ είχε μιλήσει το 1995 ότι έκανε λάθος που αναγνώρισε το Ισραήλ. Το είχε πει ο Ντεμιρέλ αυτό. Α, το είχε πει, δεν το θυμάμαι. Τους Παλαιστίνιους. Το είχε πει από τότε. Μάλιστα. Ναι, βέβαια. Υπενθυμίζω ότι ο Ντεμιρέλ έσωσε τον Αραφάτ και θεωρήθηκε πρόμαχος των Παλαιστινίων. Δηλαδή υπήρξε μια μεταστροφή ξεκάθαρη στα μέσα της δεκαετίας του 90 υπέρ των Παλαιστινίων από τους ίδιους τους κεμαλιστές. Παρ' όλα αυτά, τηρούσαν τα προσχήματα με το Ισραήλ οι Τούρκοι. Οι κεμαλιστές τηρούσαν τα προσχήματα. Δεν μπήκαν ποτέ σε ευθεία αντιπαράθεση με το Ισραήλ. Ποτέ. Ίσα τη δεκαετία του 2000 μέχρι να τα στραβώσει ο Ερντογάν, μέχρι και τις αρχές μάλλον της δεκαετίας του 2000, η συνεργασία τους ήταν τόσο στενή που δημιουργούσε πρόβλημα σε εμάς. Ναι, γιατί ουσιαστικά
αντιτίθετο, η Τουρκία, η κεμαλική Τουρκία, αντιτίθετο στην εξισλαμοποίηση της εξωτερικής πολιτικής. Αυτά τα, οι εντολές που, είχε, που είχαν λάβει οι κεμαλιστές διαχρονικά από, από τις έξι βουλές του, του Κεμάλ, ήταν η μη εμπλοκή, μία από αυτές ήταν η μη εμπλοκή στη Μέση Ανατολή υπέρ ισλαμικών συμφερόντων. Δηλαδή η Τουρκία να μην εμφανίζεται ως ο κλασικός πρόμαχος του Ισλάμ, αλλά να ταυτίζεται, να μην, σαφώς να μην απεμπολεί την, το χαρακτήρα, αλλά το να, μην χαρακτήρα, το κάνει, να μην το κάνει πρόταγμα. Αλλά, ναι. αλλά σε καμία περίπτωση να μην έρθετε σε, σε πλήρη αντιπαράθεση με τα συμφέροντα των, των δυτικών. Άρα, συνοψίζοντας, έχουμε επιβεβαιώνεται για ακόμα μία φορά, το, το λέω με αφορμή τη συνάντηση του Biden Χριστοδουλίδη και όλα αυτά που υπόθηκαν εκεί, την γκρίνια που υπάρχει στην Τουρκία. Για ακόμα μία φορά επιβεβαιώνεται ότι ενώ όλα τα πράγματα λειτουργούν χωρίς να το επιδιώκουμε υπέρ μας, εμείς πάμε σε μία αντίστροφη φορά. Λάμπρο, είμαστε σε μία διαδικασία η οποία δεν είναι γραμμική. Ναι. Σωστά. Μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα ξανά, έχεις δίκιο. Δεν είναι γραμμική. Ναι, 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 ναι. Αυτό δεν το καταλαβαίνουμε. Ναι. Δεν, δεν υπάρχει μια ευθεία γραμμή στην εξέλιξη των καταστάσεων. Είμαστε σε ένα ασταθές περιβάλλον. Με ανατροπές. Αλλάζει, αλλά υπάρχουν μακροπρόθεσμα ή μεσοπρόθεσμα σχέδια, τα οποία όμως, ειδικά στις δυτικές δημοκρατίες, αλλάζουν εύκολα λόγω των, της προεκλογικής αναγκαιότητας και της μη συμπαγούς κοινής γνώμης, του κατακερματισμού της κοινής γνώμης. Και του πολιτικού κατακαιρματισμού στο εσωτερικό πεδίο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό το βλέπουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υποτίθεται ότι ως Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε να έχει μια ενιαία στάση. Τι κατακαιρματισμός υπάρχει, δεν αναφέρομαι σε κράτος, αλλά σε μια οντότητα η οποία έχει, ας πούμε, ένα κοινό πλαίσιο. Τι κατακαιρματισμός υπάρχει απέναντι στο θέμα της Μέσης Ανατολής. Η μισή με το Ισραήλ, η μισή με τους άλλους. Επίσης υπάρχει και κατακαιρματισμός στις ΗΠΑ. Σωστά. Των ελίτ. Που είναι το πιο σημαντικό. Αυτό δεν έχει αναλυθεί επαρκώς. Βέβαια. Υπάρχει κατακαιρματισμός στις Ηνωμένες Πολιτείες αναχωρικά με τις ελίτ. Ναι, ναι, ναι. Και φαίνεται αυτό στη σύγκρουση των δύο αντιπάλων. Τρίτη θα ξέρουμε τώρα, κοντός ψαλμός. Ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ανάλυση. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Λαυρόπουλος, εξαιρετικός για ακόμα μια φορά. Τον ευχαριστούμε πολύ.